Και πάλι μαζί είναι αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες. Σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω στο κανάλι μας και στην κουζίνα μας. Σήμερα, Μιχάλη μου και φίλες μου, θα φτιάξω έναν εξαιρετικό ρύζι μέσα σε κολοκύθα. Μέσα στο κεφάλι της κόκκινης όριμης κολοκύθας. Ναι, επειδή έχουμε πολλές κολοκύθες για αξιοποίηση. Εκτός από σούπες. Από σούπες. Μέσα στο ψητό. Με κολοκύθα, μέσα στο λουβί με κολοκύθα, κολοκοτές. Έχω συνταγές, μπορεί να τις δείτε φίλες μου. Κάνω και το ρύζι μου. Και μικροί και μεγάλοι λατρεύουν τα και ιδίως οι εγγονές μου. Οπότε του γιαγιά, το ρύζι είναι μες στην κολοκύθα, ρωτούμε. Και προχωρούμε με τα υλικά μας. Πρώτα απ' όλα, Μιχάλη, πρέπει να βρούμε έναν ωραίο κεφάλι, ένα μεγάλο κολοκύθας κόκκινης, όριμο. Θα το πλύνουμε και θα το καθαρίσουμε από μέσα πολύ καλά. Και με το μαχαίρι και με το κουτάλι μας, ώστε να φύγουν όλα τα σπόρια και οι ίνες που έχει από μέσα. Τα σπόρια κολλημένα πάνε σε κάποιες κλωστές, ας πούμε, πρέπει να καθαριστούν, διότι δεν μπορούμε να αφαιρεθούν. Και να γίνει μία κούπα. Βλέπεις, ναι. μία κούπα που θα κάνουμε το ρύζι μας μέσα. Καλά πλυμμένη εξωτερικά και καθαρισμένη εσωτερικά. Είναι φανταστικό. Τρώγεται το ρύζι μαζί με τη σάρκα της κολοκύθας. Είναι απίθανο. Και συνεχίζουμε. Με τα υλικά μας. Με τα υλικά μας. Είπαμε είναι η κολοκύθα. Επίσης έχω 1,5 ποτήρι, 300 γραμμάρια ρύζι, το κίτρινο, το μακρύ κοκκόν, το barboil. Εδώ Μιχάλη. Είναι ξεπλυμμένο 1,5 ποτήρι. Και σε τούτο θα προσθέσω 3 ποτήρια ζεστών νερών, 600 ml. Επίσης, την κολοκύθα μου θα την αλατίσω, θα της βάλω από μέσα αλάτι, θα της βάλω πιπέρι και θα της βάλω και κάρι. Περίπου κανένα κουταλάκι αλάτι, το πιπέρι μισό κουταλάκι και το κάρι να πάρει περίπου μισό κουταλάκι. Αν δεν το θέλετε πολλά πιπεράτο, μειώνετε τα ή δεν βάζετε. Επίσης, έχω 4 κουταλιές, είναι σιταροπούλα σε κονσέρβα, είναι 80 γραμμάρια. Ένα γκίβο λαχανικό και 3 κουταλιές ελαιόλαδο. 30 ml. Τα υλικά μας είναι λίγα, όπως κάνουμε κανονικά το ρύζι μας. Να βάλω και νερό μες στο ταψί, περίπου 2 δάχτυλα, ενώ ψήνεται θα έχει και νερό το ταψί μου. 3 πόντους. 3 σαντιμέτρα. Είναι ωραίο να έχει το νερό, διότι ο ατμός ψήνει το και απ' έξω και από μέσα το ρύζι μας. Και γίνεται πάρα πολλά ωραίο. Κάτι άλλο, φίλες μου, ο Μιχάλης με ρώτησε να μπορεί να βάλει και άλλα πράγματα μέσα στο Ναι, αν θέλει κάποιος να εμπλουτίσει το φαγητό τούτο. Όποιος θέλει. Μπορείτε να βάλετε και κιμά, μπορεί να βάλει ο Μιχάλης και σηκωτάκια, μπορεί να βάλουν καβουρδισμένα αμύγδαλα, να βάλουν πινόγια, σταφίδες. Και να δουλέψετε εσείς όπως σας αρέσει. Φτιάξτε το πρώτα έτσι. Με βάση τούτο και μετά απολαύστε το, πραγματικά είναι υπέροχο, θα το απολαύσετε στα σίγουρα. Το εγγυόμαστε όπως το απολαμβάνουμε και εμείς. Ακριβώς. Και μετά, άμα θέλετε, εμπλουτίζετε το. Ακριβώς. Και συνεχίζουμε. Πάμε με την εκτέλεση. Πάμε με την εκτέλεση. Ένα λεπτουδάκι. Ο φούρνος μας είναι αναμμένος στους 190 βαθμούς. Στον αέρα. Στον αέρα. Και θα συνεχίσουμε να κάνουμε την ωραία μας την κολοκύθα. Εγώ προτιμώ να μην βάλω κιμάδες, να μην βάλω άλλα, διότι σε ένα τραπέζι έχεις άλλα φαγητά. Έχει πολλά, έχει σούβλες με κρέατα, έχει σουντζουκάκια, έχω εξαιρετικά σουντζουκάκια, φίλες μου, δέστε τα, κάνετε τα. Και προτιμώ τούτο να το κάνω έναν απλό συνοδευτικό. Πρώτα απ' όλα, φίλες μου, θα αλατίσω την κολοκύθα μου. Θα βάλω και το πιπεράκι μου. Πάει και το πιπεράκι και θα βάλω και λίγο κάρι. Λίγο θα βάλουμε, εξαρτάται πόσο θέλει ο καθένας, όπως έχω πει προηγουμένως. Τώρα, Μιχάλη μου, θα ρίξω το ριζάκι μου μέσα. Βάζει και το ριζάκι. Και μια πολλά απλή συνταγή. Θα βάλω τη σιταροπούλα. Θα βάλουμε και το λαδάκι. Το ελαιόλαδο μας. Έχει και σκόνη με λαχανικά. Είναι ευκολία. Και να βάλεις έναν κύβο λαχανικό. Να βάλω έναν κύβο λαχανικό. Το λιώνεις. Το λιώνω, αλλά μπορεί να χρησιμοποιήσετε έτσι και σε σκόνη. Πάλι είναι εύκολο. Και ανακατεύεις τα. Ναι, ξανανακατεύσω και μετά. Και πάει και τα 3 ποτήρια. Ζεστό νερό. 1, έλα. 2. Μάλιστα, 3 ποτήρια. 3. Ζεστό αχνιστό.
Θα δοκιμάσει η Λίζα για να δει το πιπέρι, το αλάτι. Πολλά πάρα. Δεν θα βάλεις τίποτε άλλο? Τίποτε θέλει άλλο. Ωραία. Μια χαρά. Ωραία. Άρα πώς το ετοιμάζουμε τώρα για να πάει στο φούρνο? Άρα προσθέτεις... Θέλει άλλο. Ακόμα ένα ποτήρι νερό. Αν δεν έχουν αυτό το μικρό ταψί... Φίλες μου, αν δεν έχετε τούτον το ταψί, μπορείτε το μικρό μπορεί να το βάλετε και σε πιο μεγάλο. Σε ό,τι άλλο σκεφτείτε, φτάνει να μπορεί να μπαίνει στο φούρνο. Ανακατεύουμε την έτσι καλά. Χρειάζεται έτσι το ανακάτωμα. Την έβρεξες? Έβρεξες την αντικολλητική? Ναι, φίλες μου, πρέπει και η αντικολλητική μας να είναι βρεμένη. Μπορούμε και να την διπλώσουμε πιο εύκολα. Άμα την βρέξουμε. Άμα την βρέξουμε. Μπαίνει και πιατάκι. Παίρνει και ένα πιατάκι. Παίρνει και ένα πιατάκι, φίλες μου, για να το κρατεί έτσι. Όπως κάνουμε και στα κουπέπια. Και θα βάλουμε και το κόμμα τούτο. Τέκατσε ωραία μέσα. Και πάει στο φούρνο. Πάει στο φούρνο, φίλες μου. Ο φούρνος έχει ήδη θερμαθεί στους 190 βαθμούς Κελσίου. Είναι 190-200 στον αέρα. Να το δούμε σταδιακά, βέβαια. Βαρετό. Πάμε, φίλες μου, για φούρνισμα. Ναι, έλα. Θα το δούμε μετά από καμιά ώρα. Ναι. 2 ώρες λοιπόν έχουν περάσει. Σχεδόν 2 ώρες. Να δούμε την κολοκύθα μας. Στην ανάμιση ώρα, μια ανάμιση ώρα, το ανοίγουμε, το ανακατεύουμε. Δεν είναι έτοιμο. Μάλιστα. Πάμε. Άρα είμαστε στην ανάμιση ώρα τώρα. Ναι. Θέλει, Μιχάλη, πάνω από 2 ώρες να ψηθεί. Κλείνει και πάει πίσω λοιπόν. Να βάλεις και το καπάκι της. Εδώ έχουμε μέσα. Ναι. Μαλάκωσε η κολοκύθα μας. Να κάτσει και πιο κάτω τώρα. Κάθεται και πιο κάτω τώρα. Βλέπεις το. Ναι. Καλύφκεται. Διότι εμαλάκωσε. Εμαλάκωσε. Και πάμε πίσω. Πάμε πίσω λοιπόν. Πάμε. Έλα. Μιχάλη, μου παίρνει 2,5 με 3 ώρες, εξαρτάται από το πάχος της κολοκύθας, το μέγεθος της κολοκύθας και η ποσότητα του ρυζού που μέσα. Απλώς θα δούμε όταν ψηθεί το ρύζι μας, δεν θα βιαστούμε. Όταν δοκιμάσουμε το ρύζι μας και είναι ψημένο, τέλειωσε. Εμάς επειδή η κολοκύθα μας ήταν μεγάλη και ήταν και παχιά η σάρκα. Έτσι σχεδόν μας πήρε 3 ώρες. Εν τω μεταξύ το έχω δει 2-3 φορές απουσίαζε ο Μιχάλης και να δείτε τώρα ότι το πόμα, το καπάκι του ταψιού μου έκατσε τέλεια κάτω. Προσθέτουμε και λίγο νεράκι στο ταψί μας από κάτω αν δούμε ότι έλειψε για να μην καεί και να πάρει άσχημη μυρωδιά επειδή είναι αρκετές οι ώρες. Έχουν περάσει, φίλες μου, 3 ώρες. Βλέπετε είχα το στο κάτω του φούρνου, σιγά σιγά έπαιρνα το πάνω. Διότι έκλεισε. Μάλιστα. Παναγία με βαρετό, να και τα βαρετό. Για να δούμε. Μαλάκωσε η κολοκύθα μας. Μαλάκωσε, ψήφισε. Τώρα να δούμε τι έκαναμε με την κολοκύθα. Δες τη, Μιχάλη. Ωραίο, τράβησε τα υγρά της. Τραβάει υγρά και από την κολοκύθα. Ναι, δε τι ωραία που έγινε η κολοκύθα μου. Μάλιστα. Νάτι. Καραμέλωσε σχεδόν. Καραμέλωσε, δε τι ωραία απ' έξω που έγινε. Δε τι όμορφη. Φίλες μου, θα το απολαύσουμε, θα φάνε και οι εγγονές αν έρθουν. Ναι, με το γιαουρτάκι, είναι ό,τι πρέπει. Κλείουμε το. Θα τον σβήσω το φούρνο, θα το αφήσω μέσα να τραβήξει. Μέχρι την ώρα που θα το χρειαστούμε. Να το κλείσω, φίλες μου, να τραβήξει καλά. Εμείς θέλουμε το να είναι καλά ψημένο το ρύζι, αν το θέλετε πιο στεκάμενο. Ναι, μπορείτε να το αφήσετε πιο λίγη ώρα, αλλά προτιμούμε έτσι. Βλέπεις, Μιχάλη μου, να δεις τη διαφορά που το εβάλαμε πόσο ήταν και πόσο είναι τώρα. Ναι, στην αρχή. Τούτο είναι να το βοηθήσει να τραβήσει κι άλλον τώρα που έκλεισε. Σιγά σιγά να κλείσει. Τώρα κλείσαμε το τέλεια. Κλείσαμε το τέλεια και μπαίνει στο φούρνο μας. Οπότε, φίλοι και φίλες, το φτιάχνετε τουλάχιστον 3 ώρες πριν το γεύμα. Μαζί με τη σάρκα της κολοκύθας είναι εξαιρετικό. Θα την απολαύσουν οι καλεσμένοι σας. Ώρα καλή. Βράζει ακόμα ο φούρνος μας. Βαρετό, να. Βαρετό, ναι, γεμάτο. Για να δούμε την ωραία μας κολοκύθα. Ανάποδα, βαρτό, ανάποδα να μην τρέξουν τα νερά. Θα πάρω κολοκύθα μαζί με ριζάκι. Φωνάξουμε και της μικρής της Λίζας που της αρέσει πολύ. Να έρθει ο παπάς της να εισπάρει. Το ρύζι είναι συνοδευτικό με την κολοκύθα.
μέσα στο πιάτο συμπληρώνεις και τα διάφορα άλλα φαγητά που συνήθως έχουμε στο τραπέζι. Τα ωραία που ψήθηκε να. Κανονικά δεν θα γεμώσω το πιάτο μου όλο με ρύζι και κολοκύθα. Απλώς τώρα δοκίμαστο να μας πεις. Ναι. Περίμενε. Ζάκι με κολοκύθα. Η ιδέα της Ελίζας έχει καιρό, χρόνια που μας το φτιάχνει. Σε υγεία σας φίλοι και φίλες. Η Λίζα αρέσκει της πολλά. Πολλά ωραία, ναι. Γλυκιά η κολοκύθα, το ρύζι ψημένο, η σιταροπούλα μέσα, σκάει μες στο στόμα σου, κολογλύκα. Πρέπει να βάλει και γιαούρτι. Ο Μιχάλης βιάστηκε. Μιχάλη, για φωτογραφία είναι να βάλουμε. Φίλοι και φίλες, δοκιμάστε αυτόν το υπέροχο φαγητό ως συμπληρωματικό στο τραπέζι σας, στο γιορτινό σας τραπέζι. Να ενθουσιάσετε τους καλεσμένους σας. Είναι υπέροχο. Φτιάξτε το, απολαύστε το, γράψτε μας στα σχόλια σας, δώστε και ένα like, γραφτείτε και στο κανάλι μας και να είστε καλά. Θερμές ευχές σε όλους.